Σας χαιρετώ αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξω μαρμελάδα κεράσι. Βρήκαμε ωραίο κεράσι, μου το έχει φέρει η φίλη μου από την Λεμίθου, φάγαμε, κεράσαμε και είπαμε να φτιάξουμε και μαρμελάδα να την έχουμε ολόχρονα. Είναι μια απλή μαρμελάδα αλλά πολύ ωραία. Τα υλικά μας είναι απλά. Έχω εδώ 2 κιλά κεράσια, 1200 γραμμάρια ζάχαρη, είναι 6 ποτήρια των 200 ml. Άρα 600 γραμμάρια για κάθε κιλό κεράσι. Εδώ είναι το ροδόσταγμα, 3 γεμάτες κουταλιές, είναι 30 ml. Οι 2 βανίλιες, 5 γραμμάρια η κάθε μια, δηλαδή 10 γραμμάρια. Και 1-2 φιλαράκια κιούλι, όπως το λέμε εδώ στην Κύπρο. Στην Ελλάδα το λένε αλπαρόριζα. Και στο τέλος το λεμονάκι που θα βάλουμε είναι 3 κουταλιές, 30 ml. Πριν κλείσω τη μαρμελάδα μου, βάλω και μια κουταλιά κονιάκ από πάνω, δηλαδή 10 ml. Έχω πλύνει τα κεράσια μου. Και τα έβαλες σε σουρωτήρι και στεχνός. Και στεχνώνω. Θα βγάλουμε τα κοτσανάκια. Τα κοτσανάκια τα χρησιμοποιούμε για τσάι, δεν τα πετάμε. Το εργαλείο αυτό έχει φρένο, είναι πολύ βολικό το εργαλείο αυτό, αλλά έχει και τούτα τα δοντάκια και με βοηθά να βγάλω το κουκούτσι. Χωρίς να λιώσεις το κεράσι. Έχει που τα βγάζουν και με τη φουρκέτα. Πιάνουμε μια φουρκέτα, το μαλλιό. Και το πετάς έξω. Ακριβώς. Έτσι είναι. Το Μιχάλη μου δεν τα βγαίνει. Αλλά με το εργαλείο πιο γρήγορα. Συνεχίζουμε φίλες μου να βγάλουμε τα κοτσανάκια. Να φέρουμε τζογάντια στο επόμενο στάδιο. Διότι όπου πάει το κεράσι δεν ευκαινεί εύκολα. Πρέπει να τα πούμε τα πράγματα. Έχει κοπέλες που πρώτη φορά θα το κάνουν. Το κεράσι όπως τάξει. Να μην το μετανιώσουν, Είναι κρίμα. Να φορήσουν ένα ανοιχτό χρώμα ωραίο φορεματάκι και να το κάνουν ή μια ωραία μπλουζίτσα. Είναι κρίμα. Έχει και δίδυμα. Εν τω μεταξύ τα κεράσια τούτα έκαμε τα και γλυκό. Ναι. Γίνονται και γλυκό. Και έγιναν και πολύ ωραίο γλυκό. Πολύ ωραίο, αλλά θα κάνουμε με το γαλλικό το γλυκό. Εντάξει. Τούτα είπαμε να τα κάνουμε μαρμελάδα τώρα. Μαρμελάδα. Θα πάω κάτω. Θα πάω κάτω. Κανέφευκε. Απότομα. Παρόλο που ήταν και κοφτινά σαν τόσο εσύ. Να γίνουν μαρμελάδα. Να γίνουν μαρμελάδα. Βάζουμε τα γαντιά μας φίλες μου, για τα χέρια μας. Όσο πιο σφιχτό είναι το κεράσι, φτιάχνει πιο εύκολα το κουκούτσι. Φίλες μου και φίλοι μου, συνεχίζουμε με τη μαρμελάδα μας. Τις έβγαλαμε και τα κουκούτσια. Τώρα να ρίξω και τη ζαχαρίτσα μέσα. Τα 1200 γραμμάρια ζάχαρη. Να βάλω και τις βανίλιες. Τις 2 βανίλιες μου. 2 βανίλιες, 10 γραμμάρια. 10 γραμμάρια, 5 γραμμάρια η κάθε μια. Και το αθώνερο. Όχι αθώνερο, το ροδόσταγμα. Το ροδόσταγμα. 30 ml ροδόσταγμα. 3 κουταλιές. 3 κουταλιές. Να πάρουν τα αρώματά τους. Θα τα ανακατέψεις. Και ανακατεύουμε. Τα λιώνεις. Προσπαθείς να τα λιώσεις. Προσπαθώ να λιώσει, θα κατεβάσει το ζουμί της. Θα την αφήσω με 2 ώρες. Μύρισε το ροδόσταγμα. Το ροδόσταγμα και η βανίλια. Εντζίνα που να δοκούν τα αρώματα. Και να το αφήσω να κατεβάσει το ζουμί και θα αρχίσουμε το δέσιμο. Να καταστήσουμε. Να κατεύουμε μην καλά, αυτή είπαμε η ζάχαρη. Αφού θέλουμε να τα λιώσουμε. Μαρμελάδα θα γίνει. Μαρμελάδα θα γίνει. Το λεμόνι, πότε θα το βάλεις? Στο τέλος, Μιχαλή μου. Στο τέλος θα τελειώσει. Πριν να την σβήσουμε θα εισβάλλουμε και τα λεμόνια της. Στο τέλος θα πιάσουμε και το πλεντεράκι του χέρι. Θα τα λιώσεις και με το πλεντεράκι. Ακριβώς. Τώρα θα τα λιώσεις δηλαδή. Μετά από 2 ώρες. Ναι. Φίλες και φίλοι μου, κατέβασε νερό. Δεν βάζουμε νερό στο κεράσι μας. Είναι το νερό που κατέβασε. Μα είδες πόσο, Μιχάλη? Τα υγρά του κερασιού. Τα υγρά του κερασιού, μπράβο. Δεν γέμισε. Και τώρα με το μήλο μου θα το αλέσω ακόμα λίγο. Έχουν περάσει 2 ώρες. Έχουν περάσει 2 ώρες. Που του έβαλες τη ζάχαρη. Ακριβώς. Και το έλειωσες λιγάκι με τα χέρια. Ακριβώς. Αλλά τώρα θα το βοηθήσω Μάλιστα. Τώρα θα το λιώσεις και με το πλεντεράκι του χεριού.
Για να μην μείνει καμιά πετσούλα, κάτι. Μάλιστα. Το πολτοποιεί πολύ καλά. Ναι. Έβαλε στο διπλό δοχείο για ασφάλεια, να μην μπορεί να περάσει κανένα μυρμήγκι. Όση ώρα. Όταν δουλεύεις με ζάχαρη. Ακριβώς. Και είναι εποχή τώρα που είναι καλοκαίρι, σε έξαρση. Προκαλείς τους και έτσι για να το είναι μυρμήγκι. ακριβώς βάλεις ένα ταψάκι με λίγο νερό μέσα και έτσι είσαι ασφαλισμένη. Τις 2 ώρες που έχουν περάσει δεν ξέρεις τι μπορεί να σου συμβεί. Ακριβώς. Καλύτερα να φύλλα βλέπεις... για τα ρούχα σου να έχεις τα μισά. Όπως λέει ο Μιχάλης. Και τώρα θα το λιώσω. Έχει πορτοποιηθεί πολύ ωραία με το blender και τώρα θα μπει στη φωτιά. Ανάβουμε το γκάζι μας μέχρι να βράσει. Θέλει ώρα, να. Θέλει την ώρα του. Και 1-2 φιλαράκια κιούλι. Είναι αρωματικό. Το πλένουμε καθαρό. Και θα το βάλεις, θα βάλεις και λίγο. Να το βγάλουμε, θα το βάλουμε για λίγο. Να πάρει το άρωμα. Να δώσει το άρωμα του. Ναι. Και θα το αφαιρέσεις. Ναι, να το βγάλω. Και μέσα στο γλυκό βάλω το κεράσι. Βάλω προς το τέλος. Και στη φράουλα. Όχι, στη φράουλα ναι βάλω. Η φράουλα έχει το άρωμα της, Μιχάλη μου. Το κεράσι είναι και έχει ιδιαίτερο άρωμα. Άρχισε και κοκλάζει. Ναι. Την αρπαρορίζα μας την έχουμε εδώ το κιούλι μας. Θα το αφαιρέσεις. Σε λίγο να το αφαιρέσουμε και τούτο. Χαμηλώνεις τη φωτιά. Άρα αφαιρείς τον αφρό. Μα και της φράουλας έτσι. Πρέπει να είμαστε από πάνω. Μιχάλη μου, τώρα που αφρίσει τι ώρα είναι, για να ξέρουμε ακριβώς. Η φράουλα θέλει 40 λεπτά μετά το βράσιμο τούτο να δέσει. Αφαιρούμε λοιπόν τον αφρό. Έχουμε αφαιρέσει και τα κλονάρια της αρπαρόριζας. Έχεις αφαιρέσει όλον τον αφρό. Σχεδόν. Έμεινε ακόμα λίγο να το βγάλουμε και την αμάνουμε τη φωτιά για να μας δέσει. Και τώρα θα το αφήσεις εδώ να βράζει μέχρι να δέσει. Ναι. Και θα το καταλάβουμε με το κόλπο της σταγόνας. Ναι, όπως κάνουμε και στη φράουλα. Έχω συνταγή με τη φράουλα, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, και μπορεί να δείτε και πώς κάνω τη φράουλα. Εξαιρετική μαρμελάδα φράουλας. Τη βράζω με φίλες μου σε μέτρια προς δυνατή φωτιά. Τον αφρόν ώσπου έχει θα τον μαζεύομαι. Ώσπου δημιουργά αφρόν πρέπει θα τον βγάζεις. Ναι, πρέπει να φεύγει ο αφρός τούτος. Να προσέχουμε και το ρόκι να μην τον πατήσουμε. Ο ρόκις, άμα έχουμε συνταγές, είναι πρώτο και ο καλύτερος. Να μπορεί κουμπάρε. Ο ρόκις θέλει απλό κόσμο. είναι στην κουζίνα, αλλά κινδυνεύεις. Προσέχω τον νέο. Θέλει συντροφιά, παρέα, να μ' αφήσω και αφήκω τον. Αγία μου στενοχωρκέται πολλά. Έγινε σκυλάκι ο ρόκις και πονεί και το χεράκι του. Έβαλαμε του και φάρμακο. Συνεχίζει να βράζει μαρμελάδα. Ακόμα τρέχει. Ναι. Άμα τρέχει έτσι, είναι χαμνό. Είναι χαμνό. Άμα τρέχει νερό, δεν είναι έτοιμη ακόμα. Η μαρμελάδα σου συνεχίζει να βράζει για 35 λεπτά. Θα την ελέγξεις τώρα. Σχεδόν είναι έτοιμη. Έτοιμη. Έλα Μιχάλη μου. Τι, θα ρίξουμε το λεμόνι στο τέλος. Προσθέτεις τα 30 ml λεμόνι. Ναι. Ήταν καλύτερα να βάλεις την πιο ψηλή κατσαρόλα. Ναι, επειδή τεινάζει φίλες μου, αν έχετε πιο ψηλή κατσαρόλα, είναι καλύτερο να την χρησιμοποιήσουν την πιο ψηλή. Την πιο ψηλή, για να μην τους τεινάζει έξω. Εμείς χαμηλώσαμε τώρα λίγο τη φωτιά. Προς το τέλος της. Θέλει περίπου 40 λεπτά. Παρακολουθούμε, να δούμε. Καταλαβαίνουμε πότε έχει δέσει το γλυκό. Πρέπει να μην ανεί, θέλει ακόμα λίγο. Ένα νι, αλλά το αφήσουμε ακόμα λίγο. Όταν κρυώσει πίζει περισσότερο. Να μην την βαρύδεσουμε και να μην μπορούμε να την απλώθουμε πάνω στο ψωμί μας. Μυρίζει ωραία. Νομίζω 1-2 λεπτά ακόμα και να τη σβήσουμε. Ναι. Φίλες και φίλοι μου, όταν κάνουμε μαρμελάδα δεν φεύγουμε από πάνω τους. Να είμαστε κοντά, να ελέγχουμε, να βγάζουμε τον αφρό. Στάθηκε. Αν δεν ανεί, 40 λεπτά δεν. Όπως η φράουλα. Μυρίζει ωραία όμως. Να τη δούμε και κρύα, και αν δούμε ότι δεν μας έδεσε, μπορούμε να την ξαναβάλουμε. Ακόμα λίγο στη φωτιά. Θα κρυώσει, αν η μαρμελάδα μας δεν είναι πηχτή ώστε να στέκει πάνω στο ψωμί μας, σημαίνει ότι δεν έδεσε καλά. Και μπορούμε να την ξαναβάλουμε ακόμα λίγο. Την ξαναβράσεις. Ναι. Θωρείς πέφτει μεγάλη. Όχι, έδεσε. Εμάς έδεσε. Πέφτει τελευταία. Θωρείς. Εντάξει, μια χαρά είναι. Σβήνουμε τι. Πήρες 40 λεπτά, Μιχάλη μου. Ναι.
σβήνουμε και θα την δούμε που θα κρυώσει. Φίλες και φίλοι μου, η μαρμελάδα μας κρυώνει. Όταν κρυώσει θα τη βάλω σε στεχνά αποστηρωμένα βαζάκια. Τα πλένω συνήθως στο πλυντήριο των πιάτων και τα βάζω στον ήλιο. Από πάνω συνηθίζω να βάλω και μια κουταλιά κονιάκ και τα κλείνω. Τα διατηρώ στο ψυγείο. Πάει πολύ καιρό. Δείτε τι όμορφη που έγινε, δείτε τι ωραίο χρώμα. Τώρα τι θα φτιάξουμε? Τώρα θα προχωρήσουμε για να φτιάξουμε το κεράζι γλυκό. Τελειώσε η μαρμελάδα μας, απίθανη, ωραίο χρώμα, δείτε τι ωραία. Έχει κρυώσει και τη βάζεις σε βαζάκια αποστηρωμένα. Αποστηρωμένα. Τα πλένω στο πλυντήριο των πιάτων και τα βάζω έξω στον ήλιο. Μιχάλη μου, δεν τα ωραία που γίνει. Άτε θέλω να φάμε και λίγη. Πιθανή. Ό,τι φρούτα έχετε το καλοκαίρι μπορείτε να τα κάνετε μαρμελάδες. Είναι εύκολη μαρμελάδα. Πριν κλείσω τη μαρμελάδα μου, βάλω και μια κουταλιά κονιάκ από πάνω και κλείω τη. Δηλαδή 10 ml. Αυτή είναι η μαρμελάδα μου, Μιχάλη μου. Και θα πάει στο ψυγείο. Ναι, τη διατηρώ στο ψυγείο. Αποθηκεύεται και εκτός ψυγείου, αλλά Εγώ πάντα τις βάζω στο ψυγείο όμως, προτιμώ. και καλή μας όρεξη. Έτοιμη η μαρμελάδα μας. Φίλοι και φίλες, δεν θα περιμένω μέχρι το πρωί για να τη γευτώ. Έτσι. Εγώ θα τη γευτώ από τώρα. Στην υγεία σας. Άντε να δούμε, μπέω μας αν είναι καλή. Ωραία. Πράγματι. Απίθανη. Ωραιότατη. Με το βύσσινο, το κεράσι έγινε απίθανη. Ωραιότατη. Πολλά ωραία. Παχύρευστη, ωραία, τσάμε που πρέπει. 40 με 45 λεπτά είναι έτοιμη. Το παίρνω το πτεδάκι και πάω. Πήγαινε. Στη υγεία σας. Κάντε τις φίλες μου. Που λαμβάνεις τη Μιχαλάκη μου. Δεν λέει τίποτε. Ωραία. Δεν θέλω τίποτα άλλο για απόψε. Σίγουρα. Μα τι ωραίο. Άμα μείνει μες στο σιρόπι του μέχρι να κρυώσει, φουσκώνει κι άλλο. Πολλά ωραίο. Ήρθε πράγματι, ήρθε πολλή επιτυχία. Παναγία μου, μπορεί να έρθει ο Γιάννης, είναι που τα λατρευτά γλυκά του. Και να το φάεις και από πάνω που το λιβανέζικο. Που το λιβανέζικο Κάτι άλλο. βάζουμε το εμείς.